Στα 23 της χρόνια, η Ελένη είχε ήδη 4 διαμερίσματα, μια σπάνια, σχεδόν μοναδική περίπτωση. Μερικές φορές οι συνθήκες ευθυγραμμίζονται έτσι ώστε ένα άτομο να κληρονομεί περιουσία από διάφορες γενιές. Είχε διαμερίσματα αλλά όχι οικογένεια. Η Ελένη ήταν ένα παιδί που γεννήθηκε αργά, όταν οι γονείς της ήταν περίπου 40 ετών. Είχε έναν μεγαλύτερο αδερφό με περίπου 12 χρόνια διαφορά, αλλά η Ελένη δεν τον γνώρισε ποτέ πραγματικά. Ήταν μόλις 1,5 έτους όταν ο αδερφός της έφυγε από τη ζωή. Οι γονείς της χώρισαν μετά, και ήταν πολύ δύσκολο για αυτούς να μείνουν μαζί, αλλά και οι δύο γονείς της έκαναν τα πάντα για να εξασφαλίσουν ότι τουλάχιστον η Ελένη θα ζούσε ευτυχισμένα. Τώρα και ο πατέρας και η μητέρα της δεν υπήρχαν πια, όπως και οι γιαγιάδες της. Οι γονείς της νοίκιαζαν 2 άδεια διαμερίσματα για περίπου 10 χρόνια. Υπήρχαν 2 κενά διαμερίσματα, τώρα υπήρχαν 4. Οι γονείς της είχαν ξεχωριστές ιδιοκτησίες, όλες τώρα στην κατοχή της Ελένης. Ήταν πολύ νέα για να καταλάβει πλήρως όλο αυτό και δεν μπορούσε να σκεφτεί τίποτα άλλο εκτός από την απώλεια των γονιών της. Για πολύ καιρό, έψαχνε για αποσπάσεις της προσοχής και δεν παρατήρησε καν ότι είχε γίνει κάτι σαν έπαθλο για τους πολλούς μακρινούς συγγενείς της, ή μάλλον, η περιουσία της είχε αρχίσει να ενδιαφέρει όλους. Η Ελένη δεν μπορούσε να τους αποκαλέσει οικογένεια, απλώς μακρινοί συγγενείς που μερικές φορές επικοινωνούσαν μαζί της. Όταν η Ελένη έμεινε μόνη της, κανείς τους δεν ήθελε να βοηθήσει ή να την υποστηρίξει. Αλλά τα διαμερίσματα τους άρεσαν. «Ελενίτσα, δεν έχεις χρήματα για την ανακαίνιση του διαμερίσματος της γιαγιάς σου?» ρωτούσε εξαδέρφη της μητέρας της, η οποία σίγουρα δεν είχε καμία σχέση με αυτό το διαμέρισμα. «Δεν χρειάζεται ιδιαίτερη ανακαίνιση», προσπάθησε να απαντήσει η Ελένη. «Αλλά πάντα χρειάζεται κάτι». «Εγώ δεν ξέρω, αλλά εμείς ξέρουμε», χαμογέλασε περήφανα. «Εγώ και ο Γιώργος είμαστε έτοιμοι να βοηθήσουμε με χρήματα. Θα προσθέσουμε τα δικά μας, θα πουλήσουμε αυτό το διαμέρισμα, θα αγοράσουμε ένα καλύτερο και θα καταγράψουμε την ιδιοκτησία 50-50 για να είναι όλα δίκαια. Γιατί να κάνεις ανακαίνιση όταν μπορείς να αγοράσεις ένα διαμέρισμα όπου όλα είναι ήδη έτοιμα στην ουσία?» Κάποιοι ήθελαν με 70.000-80.000 ευρώ να αποκτήσουν το μισό ενός τριάρι στην Καλιθέα, μια πολύ επικερδή συμφωνία. Και η Ελένη σχεδόν συμφώνησε επειδή δεν καταλάβαινε πολλά εκείνη τη στιγμή. «Τι κάνεις, αγαπητή μου?» είπε η καλόκαρδη γειτόνισσα που γνώριζε την ιστορία της Ελένης. «Τι, το μισό ενός τέτοιου διαμερίσματος αξίζει πολύ περισσότερο. Θέλουν να σε εξαπατήσουν. Άκουσε με, σε παρακαλώ, μην κάνεις τίποτα με την περιουσία σου τα επόμενα χρόνια. Αργότερα θα μεγαλώσεις, θα ξεπεράσεις όλο αυτό και τότε θα αποφασίσεις». Η Ελένη το σκέφτηκε και συμφώνησε με τη γνώμη της γειτόνισσας. Καλύτερα να περιμένει, δεν χρειαζόταν να κάνει τίποτα ακόμα. Για να πληρώνει τα κοινόχρηστα για όλα τα διαμερίσματα, η Ελένη μετά από λίγους μήνες νίκιασε 2 από αυτά. Έτσι, είχε τόσο για τις πληρωμές όσο και για να κρατήσει χρήματα για τον εαυτό της. Σίγουρα, στα 2 αυτά διαμερίσματα δεν χρειαζόταν ανακαίνιση, όλα ήταν μια χαρά. Έμειναν ελεύθερο αυτό που πρότεινε να πουλήσει η θεία και εκείνο στο οποίο ζούσε η ίδια η Ελένη. Η θεία, παρεμπιπτόντως, θύμωσε πολύ που η Ελένη αποφάσισε να μην κάνει μια τόσο σοβαρή επιλογή προς το παρόν. «Θέλαμε το καλό σου, και εσύ», είπε η θεία, αλλά τελικά σταμάτησε. Προφανώς κατάλαβε ότι αν μαλώσει μαζί της, τότε σίγουρα δεν θα έχει καμία ευκαιρία. Ενώ έτσι, ίσως αργότερα η Ελένη να συμφωνήσει. Άλλοι συγγενείς τηλεφωνούσαν συνεχώς. Κάποιοι ζητούσαν να μείνουν προσωρινά σε ένα από τα διαμερίσματα που νοικιάζονταν, κάποιοι πρότειναν επικερδή έργα στα οποία η Ελένη θα μπορούσε να επενδύσει πουλώντας κάποιο από τα διαμερίσματα. Αρνήθηκε σε όλους, λέγοντας ότι ήταν ακόμα πολύ δύσκολο για εκείνη, και αυτό ήταν αρκετό. «Πώς είσαι?» ρώτησε η Ελένη μια γνωστή της, εκείνη την καλή γυναίκα, τη Μαρία, που πριν από 1 χρόνο τη συμβούλεψε να μην κάνει τίποτα προσωρινά με την περιουσία της. Δεν ήταν πια γειτόνισσα, είχε μετακομίσει σε ένα διπλανό συγκρότημα. «Όλα καλά, εσύ πως είσαι?» «Λίγο καλύτερα, αλλά έστω και έτσι». Αργότερα, η Ελένη έμαθε από άλλους ότι τα πράγματα για τη Μαρία δεν ήταν καθόλου καλά. Ο σύζυγός της την είχε εγκαταλείψει με 2 παιδιά και ζούσε σε ένα ενοικιαζόμενο διαμέρισμα που ήταν πολύ δύσκολο για εκείνη να πληρώνει. Η Ελένη το σκέφτηκε και έκανε κάτι που δεν σκόπευε να κάνει, προσκάλεσε τη Μαρία στο ελεύθερο διαμέρισμα, δωρεάν φυσικά. «Όχι, Ελένη, αυτό δεν γίνεται. Είμαι πολύ ευγνώμων, αλλά δεν μπορώ».
Η Ελένη την έπεισε σχεδόν μόνη της. Γιατί όχι, η μαμά μου έλεγε πάντα ότι η Μαρία είναι μια καλή γυναίκα. Η Μαρία με τα παιδιά της μετακόμισε σε εκείνο το διαμέρισμα. Ζούσαν ειρηνικά, το διαμέρισμα ήταν πάντα απόλυτα καθαρό, τα κοινόχρηστα πληρώνονταν εγκαίρως. Η ίδια η Μαρία έλεγε ότι μάζευε χρήματα για ένα σπίτι κάπου στην επαρχία, μακριά από την Αθήνα φυσικά, αλλά τουλάχιστον δικό της. Θα μείνουμε εδώ για 1 ή 2 χρόνια ακόμα, και μετά θα φύγουμε. Τότε θα έχουμε αρκετά. Η Ελένη δεν βιαζόταν με την καλοσύνη της, ούτε ήθελε να τελειώσει γρήγορα τις υποθέσεις της. Η θεία της έμαθε παρόλα αυτά ότι κάποιος ζούσε στο διαμέρισμα. Η Ελένη δεν επικοινωνούσε ιδιαίτερα με τους συγγενείς της, και εκείνοι ήθελαν να συζητήσουν μόνο για την περιουσία. Αλλά κάπως η θεία της το έμαθε. «Δεν μπορώ να πιστέψω ότι σε εμάς αρνήθηκες, αλλά άφησες κάποια ξένη με παιδιά. Δεν έχουν που να μείνουν να σπάνε στο δρόμο, τι με νοιάζει. Θεία Σοφία, δεν σας παίρνω κάτι. Ήθελα και την άφησα να μείνει. Εμείς για σένα. Ήμασταν έτοιμοι να βοηθήσουμε με χρήματα για να αγοράσεις ένα καλύτερο διαμέρισμα. Το μόνο που χρειαζόταν από σένα ήταν να υπογράψεις μερικά έγγραφα, δεν χρειαζόταν να κάνεις τίποτα. Όλα για σένα. Ευχαριστώ, αλλά είμαι ικανοποιημένη με το διαμέρισμα που έχω. Αλλά εμείς δεν είμαστε. Αν έχετε κάποιες δυσκολίες και χρειάζεστε κατοικία, θα έπρεπε να το πείτε. Σύντομα η Μαρία θα φύγει. Θα σας επιτρέψω να μείνετε εκεί. Θα μας επιτρέψεις πόσο γενναιόδορη. 4 διαμερίσματα για τον εαυτό της, αλλά για τους συγγενείς δεν θέλει να κάνει τίποτα, ούτε καν να δώσει τα μισά. Δεν έχω λόγια. Μάταια οι γονείς σου άφησαν όλα αυτά, θα έπρεπε να τα μοιραστούν δίκαια με όλη την οικογένεια. Η Ελένη έκλεισε το τηλέφωνο. Αρκετά. Σύντομα, η Μαρία με τα παιδιά της μετακόμισαν στην επαρχία. Ευχαρίστησε την Ελένη και την προσκάλεσε να τους επισκεφτεί όποτε ήθελε. Η θεία σταμάτησε να τηλεφωνεί, πιθανώς δεν έβλεπε πια νόημα σε αυτό. Αλλά οι άλλοι, μαθαίνοντας ότι δεν τα κατάφερε, έγιναν 2 φορές πιο δραστήριοι στις προσπάθειες τους. Εμφανίστηκε ένας τρίτος ξάδερφος του πατέρα της. Δεν ζήτησε το μισό διαμέρισμα, αλλά ήθελε η Ελένη να αφήσει τον γιο του να μείνει σε ένα από αυτά. «Ο γιος μου θέλει να σπουδάσει στην Αθήνα. Θα χρειαζόταν κάπου να μείνει. Κανένα πρόβλημα, έχω ακριβώς ένα ελεύθερο διαμέρισμα. Ας έρθει». Η Ελένη έδωσε τη διεύθυνση και είπε ότι απλώς θα πρέπει να πληρώνουν τα κοινόχρηστα. «Λοιπόν, πρώτον, δεν μας βολεύει η τοποθεσία. Χρειαζόμαστε κάτι πιο κοντά στο πανεπιστήμιο. Έχω ακούσει ότι έχεις 4 διαμερίσματα. Διάλεξε κάποιο άλλο. Και τη σχέση έχουν τα κοινόχρηστα, θα μας χρεώνεις χρήματα. Όχι, δεν θα σας χρεώσω τίποτα. Είναι απλώς για το ρεύμα, το νερό και τα άλλα, όπως παντού. Ο γιος μου είναι φιλοξενούμενος. Μήπως οι φιλοξενούμενοι πληρώνουν κάτι?» «Ναι, φιλοξενούμενος για 4 χρόνια». Η Ελένη αποφάσισε ότι γενικά ήταν αρκετό να επικοινωνεί με τους συγγενείς. Αν δεν τους απαντούσε, κάποια στιγμή ίσως θα σταματούσαν να τηλεφωνούν.